Η γυναίκα υφαίνει τον πολιτισμό και καινοτομεί για τη βιώσιμη ανάπτυξη. Αξιότιμη Αντιδήμαρχε Πολιτισμού, κυρία Πλευράκη, αξιότιμε Πρόεδρε του Πολιτιστικού Συλλόγου Γουρνών Παιδιάδος, κύριε Σομαρά, αξιότιμα μέλη της τοπικής αυτοδιοίκησης, αγαπητές κύριες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Σήμερα, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα γυναίκας, συγκεντρωθήκαμε για να τιμήσουμε τη γυναίκα σε κάθε της ρόλο. Τη μητέρα που μεταδίδει αξίες και διαμορφώνει τις επόμενες γενιές, τη σύζυγο που στέκεται ισότιμα δίπλα στον σύντροφό της, την αδερφή που στηρίζει και αγαπά, τη φίλη και συνεργάτιδα που εμπνέει, την επιστήμονα, την επιχειρηματία, την καλλιτέχνητα, τη δημιουργό. Παγκόσμια ημέρα γυναίκας. Μια ημέρα που δεν είναι απλώς μια γιορτή, αλλά μια υπενθύμηση της διαρκούς προσπάθειας για ισότητα, δικαιοσύνη και σεβασμό. Η μέρα αυτή γιορτάζεται κάθε χρόνο στις 8 Μαρτίου σε όλο τον κόσμο, αναγνωρίζοντας τις κοινωνικές, πολιτικές, οικονομικές κατακτήσεις των γυναικών, αλλά και τις προκλήσεις που εξακολουθούν να υπάρχουν. Η 8η Μαρτίου καθιερώθηκε από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών το 1997 ως ημέρα αφιερωμένη στη διεκδίκηση των γυναικείων δικαιωμάτων. Ωστόσο, οι ρίζες της φτάνουν πολύ νωρίτερα, στις αρχές του 20ου αιώνα, όταν γεννήθηκαν τα πρώτα μαζικά κινήματα για την ισότητα των φύλων. Από τότε μέχρι σήμερα, οι γυναίκες σε όλο τον κόσμο δίνουν καθημερινά τη δική τους μάχη για ίσες ευκαιρίες, δικαιοσύνη και πρόσβαση σε όλους τους τομείς της κοινωνίας. Η γυναίκα είναι η ραχοκοκαλιά της κοινωνίας, ο πυλώνας της οικογένειας, η κινητήρια δύναμη της οικονομίας και η θεματοφύλακας του πολιτισμού μας. Όπως η Άνοιξη φέρνει την αναγέννηση της φύσης, κυρία Ελένη Κουκουλάκη, έτσι και η γυναίκα γεννά το νέο, διατηρεί την παράδοση και χαράζει δρόμους προόδου και δημιουργίας. Οι γυναίκες της Ελλάδας συνεισφέρουν καθοριστικά σε όλους τους τομείς της κοινωνίας μας. Τα στατιστικά στοιχεία αποτυπώνουν τη δυναμική τους. Στην οικονομία, οι γυναίκες αποτελούν το 43,2% του εργατικού δυναμικού στην έρευνα και ανάπτυξη, κατατάσσοντας τη χώρα μας, στην Ελλάδα, 7η στην Ευρώπη. Στην εκπαίδευση, το 51% των Ελληνίδων ηλικίας 25 έως 34 ετών έχουν ολοκληρώσει τριτοβάθμια εκπαίδευση έναντι 35% των ανδρών, αποδεικνύοντας την αφοσίωσή τους στη γνώση και την εξέλιξη. Στην επιχειρηματικότητα, οι γυναίκες κατέχουν το 32% των ανώτερων διοικητικών θέσεων στην Ελλάδα, συνεχίζοντας να διεκδικούν ηγετικούς ρόλους στην αγορά εργασίας. Στο περιβάλλον και την καινοτομία, σε ευρωπαϊκό επίπεδο, οι γυναίκες αποτελούν το 34% των αποφύτων στους τομείς που αφορούν επιστήμη, τεχνολογία, μηχανική, μαθηματικά. Που είναι όλα αυτά ζωτικής σημασίας για τη βιώσιμη ανάπτυξη, οικονομία, κοινωνία, περιβάλλον και την κυκλική οικονομία. Πολιτισμός λοιπόν και παράδοση. Οι γυναίκες δραματίζουν καθοριστικό ρόλο στη διατήρηση της πολιτισμικής κληρονομιάς, συμμετέχοντας ενεργά σε πολιτιστικούς συλλόγους και εκπαιδευτικές δράσεις, συμβάλλοντας στη διαφύλαξη της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της Ελλάδας. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία που ανέφερα υπογραμμίζουν την ηγετική θέση των γυναικών στην προώθηση βιώσιμων πρακτικών και στη διατήρηση της πολιτισμικής μας κληρονομιάς. Η συμβολή τους δεν είναι απλώς σημαντική. Είναι θεμελιώδης για την κοινωνική και οικονομική ευημερία της Ελλάδας. Βλέπουμε πάρα πολύ τους αργαλιούς σήμερα εδώ πέρα, οπότε θα πρέπει να αναφέρουμε ότι η φαντική είναι ένα ζωντανό σύμβολο πολιτιστικής κληρονομιάς. Η φαντική τέχνη αποτελεί ένα διαχρονικό στοιχείο της ελληνικής πολιτιστικής κληρονομιάς. Από την αρχαιότητα έως σήμερα, οι γυναίκες έχουν διαφυλάξει και αναπτύξει αυτή την τέχνη, μεταδίδοντάς τη από γενιά σε γενιά. Φόρος τιμής λοιπόν σήμερα στη Φλωρεντίνη Σκουλούδη Καλούτσι υπήρξε μία από τις σημαντικότερες μορφές που διατήρησαν και ανέδειξαν
την ελληνική υφαντική, δημιουργώντας πάνω από 250 μοναδικά σχέδια, εμπνευσμένα από τη μινωική παράδοση και τη λαϊκή τέχνη. Η συμβολή της Φλωρεντίνης Καλούτσι στην υφαντική τέχνη δεν είναι απλώς μια προσωπική διαδρομή, αλλά μέρος μιας μακράς ιστορικής παράδοσης που ανάγεται στους αρχαίους χρόνους. Η υφαντική υπήρξε βασικός πυλώνας ελληνικής πολιτιστικής ταυτότητας με ρίζες που φτάνουν μέχρι τη μινωική Κρήτη, όπου οι γυναίκες είχαν πρωταγωνιστικό ρόλο στην παραγωγή κλωστοφαντουργικών προϊόντων. Οι μινωίτισσες, όπως μαρτυρούν οι τοιχογραφίες της Κνωσού, ασχολούνταν με την υφαντική, δημιουργώντας πολύπλοκα σχέδια και υφάσματα που δεν ήταν απλώς προϊόντα χρήσης, αλλά έργα τέχνης και σύμβολα κοινωνικής θέσης. Αιώνες αργότερα, η τέχνη αυτή συνεχίστηκε μέσα από γενιές γυναικών, διαμορφώνοντας ένα πολιτιστικό ιστό που άντεξε τον χρόνο. Από τα περίτεχνα βυζαντινά υφαντά μέχρι τα παραδοσιακά κρητικά αργαλιά, η υφαντική δεν ήταν μόνο τέχνη, αλλά μια πράξη διατήρησης πολιτιστικής ταυτότητας. Κληρονομιάς. Η Φλωρεντίνη Καλούτσι υπήρξε μια σύγχρονη λοιπόν εκπρόσωπος αυτής της παράδοσης, αφιερώνοντας τη ζωή της στη διάδοσή της. Το έργο της εντάζεται σε αυτή τη μακρά ιστορική συνέχεια, αποδεικνύοντας πως οι γυναίκες δεν ήταν απλώς θεματοφύλακες υφαντικής, αλλά και φορείς εξέλιξης και καινοτομίας, εμπλουτίζοντας και διατηρώντας ζωντανή μία τέχνη που αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της ελληνικής ταυτότητας. Σήμερα λοιπόν η υφαντική τέχνη συνεχίζει να αποτελεί μέσω πολιτιστικής διατήρησης και επαγγελματικής δραστηριοποίησης. Πρόσφατα, η αλληλεγγύη Ηρακλείου εταιρεία Alzheimer, ύστερα από μεσολάβησή μου, σε συνεργασία με την Αρχιεπισκοπή Κρήτης και το Πνευματικό Κέντρο του Αγίου Γεωργίου στον Πόρο, ξεκίνησε τμήμα εκμάθησης επιτραπέζιου αργαλιού στο ισόγειο του Πνευματικού Κέντρου του Αγίου Γεωργίου στον Πόρο, με τα μαθήματα να πραγματοποιούνται κάθε Δευτέρα στις 10.30 η ώρα. Για όσους θα θέλανε να γνωρίσουν ότι η κυρία Ελένη Κουκουλάκη συμμετέχει σε αυτό το κομμάτι. Στο τμήμα αυτό διδάσκει η έμπειρη και καταξιωμένη καθηγήτρια κυρία Ελένη Κουκουλάκη, η οποία με την πολυετή πείρα της υφαντικές τέχνες συμβάλλει αποφασιστικά στη διατήρηση αυτής της πολύτιμης πολιτιστικής παρακαταθήκης, προσφέροντας στους ενδιαφερόμενους τη δυνατότητα να γνωρίσουν και να ασχοληθούν με αυτή τη σπουδαία τέχνη. Πρόσφατα, στην Αρχιεπισκοπή Κρήτης παραδόθηκαν αυτή την εβδομάδα βιβλία ιστορικών συγγραφέων γυναικών που αναδεικνύουν την παράδοση και την πολιτιστική ταυτότητα του τόπου μας. Συγγραφείς όπως η κυρία Αταλάντη Μιχελογιαννάκη Καραβελάκη, η κυρία Μαρία Πιτσικάκη, η κυρία Πάτρα Ζεϊμπέκη και η αγιογράφος η πολύ σημαντική κυρία Βούλα Μανουσάκη. Προσέφεραν τα έργα τους ως δωρεά, εμπλουτίζοντας τη βιβλιοθήκη της Αρχιεπισκοπής με πολύτιμο πολιτιστικό και ιστορικό υλικό. Σύμφωνα λοιπόν με έρευνες, οι γυναίκες συμμετέχουν ενεργά σε πολιτιστικούς συλλόγους και εκδηλώσεις που προάγουν την πολιτιστική κληρονομιά. Για παράδειγμα, περίπου 350 γυναίκες από 22 πολιτιστικούς συλλόγους συμμετείχαν στα πολιτιστικά γυναικεία γεφυρώματα στο Καρπενήσι το 2024. Γεγονός που αναδεικνύει την καθοριστική τους συμβολή. Η Ομοσπονδία Συλλόγων Γυναικών, οι Κόρες των Κυκλάδων, ενώνει γυναικείους συλλόγους που εργάζονται για την προστασία και ανάδειξη πολιτιστικής κληρονομιάς των Κυκλάδων μέσα από πολιτιστικές δράσεις, εκδηλώσεις και εκπαιδευτικά προγράμματα. Και πάμε εδώ πέρα. Το Branding Heritage και η Κατερίνα Βρέντσου. Ένα εξαιρετικό παράδειγμα σύνδεσης πολιτιστικής κληρονομιάς με σύγχρονη δημιουργικότητα αποτελεί το Branding Heritage. Ένας πολιτιστικός οργανισμός που ιδρύθηκε από τη δημοσιογράφο και νομικό Κατερίνα Βρέντσου το 2017. Το έργο «Οι Υφάντες και οι Υφάντρες της Ελλάδας» του Branding Heritage ενισχύει και στοχεύει στη διαφύλαξη και ανάδειξη της παραδοσιακής υφαντικής τέχνης, δημιουργώντας μια βάση δεδομένων επαγγελματιών υφαντικής και αναδεικνύοντας βέλτιστες πρακτικές μέσω εκπαιδευτικών δράσεων.
Στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Έτους Πολιτιστικής Κληρονομιάς 2018, το έργο «Σύγχρονοι Μινωίτες», Contemporary Minoans, συνδιοργανώθηκε από τον Οργανισμό Πολιτισμού Branding Heritage, το Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου και την Περιφέρεια Κρήτης και τον Αναπτυξιακό Σύλλογο. Η πρωτοβουλία αυτή ανέδειξε τη σύνδεση της μινωικής κληρονομιάς με τη σύγχρονη τέχνη και τη μόδα, προβάλλοντας τη γυναικεία συμβολή στη διατήρηση και εξέλιξη της πολιτιστικής ταυτότητας. Στο πλαίσιο αυτού του έργου τιμήθηκε η σπουδαία Ελληνίδα σχεδιάστρια μόδας Σοφία Κοκοσαλάκη, η οποία δεν είναι στη ζωή. Και για αυτή ένα φόρο τιμής σήμερα και για όλες τις γυναίκες που έχουν συμβάλει στη διάδοση της πολιτιστικής μας ταυτότητας, η οποία μέσα από τη δουλειά της ανέδειξε διεθνώς τα στοιχεία του μινωικού πολιτισμού στη σύγχρονη ενδυματολογία. Το Branding Heritage, με την υποστήριξη της Περιφέρειας Κρήτης, συνέχισε να προβάλλει την εξωστρέφεια της πολιτισμικής μας κληρονομιάς, παρουσιάζοντας τις επιρροές του μινωικού πολιτισμού στη σύγχρονη δημιουργία τόσο στην Κρήτη όσο και στο Λονδίνο, μέσα από εκδηλώσεις, δράσεις και συνεργασίες με καταξιωμένους Έλληνες και διεθνείς δημιουργούς, όπου ανέδειξε τη διαχρονικότητα της μινωικής τέχνης και την αδιάλειπτη σύνδεσή της με το σύγχρονο κόσμο. Παράλληλα, στο ίδιο πνεύμα ανάδειξης της κρητικής παράδοσης, κατά την επίσκεψή του στην Κρήτη, ο τότε πρίγκιπος Κάρολος του Ηνωμένου Βασιλείου βρέθηκε στο ερευνητικό κέντρο της Κνωσού, όπου συμμετείχε στη διαδικασία παρασκευής μινωικών συνταγών. Η κίνηση αυτή υπογράμμισε τη σημασία της κρητικής διατροφής, που αποτελεί ένα από τους σημαντικότερους πρεσβευτές της πολιτισμικής μας κληρονομιάς. Όλες αυτές λοιπόν οι πρωτοβουλίες που αναφέραμε επιβεβαιώνουν πως η μινωική κληρονομιά δεν ανήκει μόνο στο παρελθόν, αλλά συνεχίζει να εμπνέει και να εξελίσσεται, συνδέοντας την ιστορία μας με το παρόν και το μέλλον. Παρόμοιες άλλες πρωτοβουλίες, όπως το Woman and Top, ενισχύει τη συμμετοχή των γυναικών στην περιβαλλοντολογική πολιτική και την πράσινη επιχειρηματικότητα, δράση Ελληνίδων αγροτών επίσης, γυναίκες στις αγροτικές περιοχές που πρωτοστατούν σε βιώσιμες πρακτικές, όπως η βιολογική γεωργία και η κυκλική οικονομία. Η γυναίκα λοιπόν στην Ελλάδα, είτε μέσα από άλλες πρωτοβουλίες που ανέφερα ενδεικτικά τώρα, είτε μέσα από πρωτοβουλίες όπως το Branding Heritage και η σχολή τώρα η Φαντική στα Νόγια, σπουδαία και αυτή η πρωτοβουλία, είτε μέσα από δράσεις αγροτουρισμού και βιολογικής παραγωγής, ηγείται της προσπάθειας για ένα βιώσιμο και πολιτισμικά πλούσιο κόσμο. Αυτές λοιπόν οι πρωτοβουλίες διαφυλάσσουν, μελετούν και μεταδίδουν την πολιτισμική μας ταυτότητα, αποτελώντας πολιτισμική κληρονομιά για τις επόμενες γενιές. Η ιστορία όμως του ελληνικού πολιτισμού είναι γεμάτη από γυναίκες με όραμα, το έργο και τη δράση τους που επηρέασαν και καθόρισαν την πορεία της χώρας μας. Μελίνα Μερκούρη, η εμβληματική ηθοποιός και πολιτικός, ως Υπουργός Πολιτισμού, ξεκίνησε την εκστρατεία για την επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα και οραματίστηκε την πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης. Μαρία Κάλλας, η διεθνούς φήμης Ελληνίδα σοπράνο που ανέδειξε την ελληνική τέχνη, φωνητική τέχνη, παγκοσμίως και παραμένει σύμβολο υψηλής τέχνης. Σοφία Λασκαρίδου, η πρώτη γυναίκα που εισήχθη στην Ανώτατη Σχολή Καλών Τεχνών, ανοίγοντας το δρόμο για μελλοντικές γενιές γυναικών καλλιτεχνών. Η Ακακία Κορδώση, συγγραφέας και πνευματική προσωπικότητα που διατήρησε ζωντανή τη λαογραφική παράδοση και τον ελληνικό πολιτισμό μέσα από το έργο της. Αυτές λοιπόν οι γυναίκες, όπως αμέτρητες άλλες, ακόμα και εσείς σήμερα, συνέβαλαν στη διατήρηση της πολιτισμικής μας ταυτότητας και στην εξέλιξή της. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Γουρνών, θεματοφύλακας παράδοσης. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Γουρνών διαδραματίζει κομβικό ρόλο στη διατήρηση και την αναβίωση της πολιτισμικής μας κληρονομιάς. Μέσα από εκπαιδευτικά σεμινάρια, εκθέσεις, βιωματικά εργαστήρια και πολιτιστικές εκδηλώσεις, ο Σύλλογος συμβάλλει στη διάδοση της παράδοσης, προωθεί την πολιτιστική δημιουργία και προσφέρει στις γυναίκες και τη νέα γενιά ένα δυναμικό χώρο έκφρασης. Και τους άντρες.
Θα ήθελα να εκφράσω σε αυτό το σημείο τα θερμά μου συγχαρητήρια στο φίλο και πρόεδρο του Συλλόγου, τον κύριο Νίκο Σομαρά. Και στον παπά που δεν τον γνωρίζω, συγχαρητήρια για το γιο σας και για όλη τη δουλειά που γίνεται εδώ. Και το Συμβούλιο και όλα θα το αναφέρω τώρα, όλα. Και σε όλο το επιτελείο του Πολιτιστικού Συλλόγου Γουρνών για το σημαντικό τους έργο. Και φυσικά δεν μπορούσα να παραβλέψουμε την Αντιδημαρχία Πολιτισμού, όπως ανέφερα αρχικά. Σε όλη τη Χερσόνησο, ακούραστη, κυρία Πλευράκη, συγχαρητήρια. Η σπουδαία λοιπόν δουλειά που γίνεται στο Σύλλογο αποδεικνύει ότι η πολιτισμική μας κληρονομιά δεν είναι στατική, αλλά εξελίσσεται και αναδεικνύεται μέσα από σύγχρονες πρωτοβουλίες. Πρόσφατα, ο Σύλλογος έκανε ένα ακόμα σημαντικό βήμα, εγκαινιάζοντας μαθήματα υφαντικής με την καθοδήγηση της κυρίας Ελένη Κουκουλάκης. Διατηρώντας ζωντανή αυτή την παράδοση. Ευχαριστώ για την παρένθεση. Η συμβολή λοιπόν των γυναικών στην πολιτιστική κληρονομιά και τη βιώσιμη ανάπτυξη είναι καθοριστική, επηρεάζοντας θετικά και την κοινωνία και την οικονομία μας. Πάμε λίγο στο κλείσιμο, σε κάποια άλλα στατιστικά. Σύμφωνα με το Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης και Ηλεκτρονικού Περιεχομένου, το 2020 οι γυναίκες αποτελούσαν το 43,2% του συνολικού προσωπικού που ασχολείται στην έρευνα και ανάπτυξη, παρένθεση όπως ανέφερα υποσημείωση προηγουμένως, κατατάσσοντας τη χώρα στην 7η θέση μεταξύ των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως προανέφερα. Στη βιώσιμη ανάπτυξη, το 2023 η Ελλάδα υιοθέτησε νομοθεσία που απαιτεί τουλάχιστον το 33% των μελών των διοικητικών συμβουλίων των εισηγμένων εταιριών να είναι γυναίκες, ενισχύοντας τη συμμετοχή τους στη λήψη αποφάσεων και προωθώντας τη βιώσιμη ανάπτυξη. Η αυξημένη λοιπόν συμμετοχή των γυναικών στους τομείς του πολιτισμού και της βιώσιμης ανάπτυξης έχει αποδεδειγμένα θετικό αντίκτυπο, ενισχύοντας τη συνοχή, την καινοτομία όπως ανέφερε και η κυρία Πιτσικάκη, και φυσικά πρέπει να αναφέρουμε ότι αυτό τεκμηριώνεται από τη γυναικεία συμμετοχή. Πώς? Στη λήψη αποφάσεων και καινοτομία, σύμφωνα με την έκθεση C-Figures 2021 της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, οι γυναίκες αποτελούν το 42,3% του ακαδημαϊκού προσωπικού στην Ευρώπη, αλλά μόνο όμως το 26,2% κατέχει θέσεις α βαθμίδας, επιπλέον μόνο το 23,6% των επικεφαλής στα ΑΕΗ είναι γυναίκες. Μελέτες δείχνουν ότι η συμμετοχή των γυναικών στα όργανα λήψης αποφάσεων οδηγεί λοιπόν σε καλύτερα οικονομικά αποτελέσματα, ακόμη και σε ανδροκρατούμενους κλάδους, όπως ο χρηματοπιστωτικός τομέας. Στη διαχείριση φυσικών πόρων, σύμφωνα με την έκθεση «Η Ελληνίδα Αγρότισσα» της Γενικής Γραμματείας Ισότητας των Φύλων, η οποία σήμερα έχει μετανομαστεί σε Γενική Γραμματεία Ισότητας Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, οι γυναίκες στις αγροτικές περιοχές αντιμετωπίζουν προκλήσεις, αλλά η ενεργή συμμετοχή τους στη διαχείριση φυσικών πόρων μπορεί να οδηγήσει σε βιώσιμες πρακτικές και μείωση του φόρτου εργασία τους. Πάμε και λίγο στο περιβάλλον και την κλιματική αλλαγή. Η έκθεση «Κλιματική αλλαγή και έμφυλη ισότητα στη Μεσόγειο και την Ελλάδα», που υλοποιήθηκε από τον οργανισμό Women on Top σε συνεργασία με το Sustainable We, με τη συνδρομή ερευνητριών και ερευνητών του ΕΚΕΠΕΚ, το Εργαστήριο Κοινωνικής Πολιτικής και Ανάπτυξης του Παντίου Πανεπιστημίου, αναφέρει ότι η αξιοποίηση των γνώσεων των γυναικών στη διαχείριση φυσικών πόρων συντελεί στην εισαγωγή βιώσιμων πρακτικών και μειώνει την τροτότητά τους στην κλιματική αλλαγή. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία που ανέφερα, όλα αυτά, υπογραμμίζουν τη σημασία της γυναικείας συμμετοχής στη λήψη αποφάσεων και στη διαχείριση φυσικών πόρων για την προώθηση της καινοτομίας και της βιώσιμης ανάπτυξης. Η συμμετοχή λοιπόν των γυναικών στον πολιτισμό και τη βιώσιμη ανάπτυξη δεν αποτελεί μόνο ζήτημα ισότητας, αλλά και μοχλό καινοτομίας και προόδου για ολόκληρη την κοινωνία. Σήμερα εδώ, τρεις σπουδαίες γυναίκες που με τη δράση τους εμπνέουν και εξελίσσουν την κοινωνία μας, έχουμε την τιμή να μας μιλούν στη σημερινή εκδήλωση. Η κυρία Μαρία Πιτσικάκη,
πρέσβυρα γυναικείας επιχειρηματικότητας Κρήτης. Μία γυναίκα που στηρίζει και ενδυναμώνει τις γυναίκες στον επαγγελματικό χώρο, ανοίγοντας δρόμους για τη σύγχρονη πραγματικότητα. Αγάπη Ζαρούμπα. Σχεδιάστρια μόδας που γεφυρώνει την παράδοση με τη σύγχρονη δημιουργία, δείχνοντας πως η τέχνη και η καινοτομία μπορούν να προβάλλουν την πολιτισμική μας ταυτότητα. Η κυρία Ελένη Κουκουλάκη, δασκάλα λαϊκής τέχνης, μια ακούραστη θεματοφύλακα της υφαντικής παράδοσης που διατηρεί ζωντανή μια τέχνη με βαθιές ρίζες στην ιστορία και τον πολιτισμό μας. Μέσα από τις ομιλίες τους και μέσα από την ομιλία τώρα της κυρίας Ελένης Κουκουλάκης αναδεικνύεται και θα αναδειχθεί ο ρόλος της γυναίκας στην παράδοση, την επιχειρηματικότητα και την τέχνη. Η παρουσία της εδώ δεν είναι απλώς μια τιμή, αλλά μια υπενθύμηση της δύναμης, της δημιουργικότητας και της ανεκτήμητης προσφοράς των γυναικών στην κοινωνία μας. Η γυναίκα, όπως ανέφερα, δεν είναι μόνο θεματοφύλακας του παρελθόντος, αλλά δημιουργός του μέλλοντος. Μαζί αναδεικνύουμε τη δύναμη της γυναίκας, το ρόλο στην παράδοση και την καινοτομία και πώς μέσα από τη γνώση και τη δημιουργικότητα διαμορφώνουμε το αύριο. Η γυναίκα λοιπόν, κλείνοντας, πριν παρουσιάσουμε το βίντεο αναλυτικά και τις φωτογραφίες, είναι η άνοιξη της κοινωνίας μας. Και σήμερα τιμούμε, αναγνωρίζουμε και ενισχύουμε τη συμβολή της σε κάθε πτυχή της ζωής μας. Τη μητέρα που μεγαλώνει τις επόμενες γενιές με αγάπη και αφοσίωση, μεταδίδοντας αξίες και διαμορφώνοντας το μέλλον. Τη σύζυγο και σύντροφο που στηρίζει, εμπνέει και συμπορεύεται. Την αδελφή, όπως ανέφερα, που προσφέρει αγάπη και αλληλεγγύη. Την κόρη που είναι η συνέχεια της κοινωνίας μας. Τη φίλη, τη συνεργάτιδα, τη δασκάλα, την επιστήμονα, την επιχειρηματία, την καλλιτέχνηδα, τη δημιουργό. Γιατί η γυναίκα δεν είναι μόνο η αρχή της ζωής, είναι και η συνέχεια της. Σας ευχαριστώ θερμά. Το παρακάτω βίντεο που παρακολουθήσαμε, αν μπορούμε να το ξαναβάλουμε ένα λεπτάκι, να εξηγήσουμε τώρα γιατί παίξαμε αυτό το βίντεο, παρουσιάζει, όπως ανέφερα, οι υφάντες και οι υφάντρες της Ελλάδας, The Weavers of Greece, μια σημαντική πρωτοβουλία του Οργανισμού Πολιτισμού Branding Heritage. Το έργο αυτό στοχεύει στη διαφύλαξη και την ανάδειξη παραδοσιακής τέχνης υφαντικής, συνδέοντας την κληρονομιά μας με το σύγχρονο επιχειρήν και τη βιωσιμότητα. Η καταγραφή ξεκίνησε από την Κρήτη, ένα τόπο με μακρά παράδοση στην υφαντική, με την υποστήριξη του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού, της Περιφέρειας Κρήτης, του Αναπτυξιακού Συλλόγου Γυναικών. Είναι οι γυναίκες του συλλόγου. Ναι. Και της Noul Kinsep, όπου στόχος είναι η δημιουργία μιας σύγχρονης βάσης δεδομένων με το έργο, το προφίλ και τα στοιχεία επικοινωνίας των υφαντών και υφαντριών. Ενώ παράλληλα σχεδιάζονται εκπαιδευτικά προγράμματα και χειρίδια για την ενίσχυση της γνώσης και των δεξιοτήτων στον τομέα της υφαντικής. Μετά την Κρήτη, λοιπόν, γιατί δεν σταματάμε μόνο στην Κρήτη, η δράση συνεχίζεται στην Πελοπόννησο, με καταγραφές στη Μεσσηνία, σε συνεργασία με το Λύκειο Ελληνίδων Καλαμάτας και στη Λακωνία Γεράκη, με την υποστήριξη του Πολιτιστικού Συλλόγου Γερονθρών και του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού. Αυτή λοιπόν η πρωτοβουλία αποτελεί ένα καθοριστικό βήμα για τη διατήρηση και τη δυναμική προώθηση της υφαντικής τέχνης εντός και εκτός συνόρων, εξασφαλίζοντας τη συνέχεια μιας παράδοσης που συνδέει το παρόν, όπως παρανέφερα, με το παρόν και το μέλλον. Το παρελθόν με το παρόν και το μέλλον. Στις παρακάτω φωτογραφίες τώρα που θα δείξουμε και τα αρχεία που παρουσιάζουμε με ιδιαίτερη εκτίμηση και ευχαριστούμε θερμά την κυρία Κατερίνα Φρέντσου και τον οργανισμό Branding Heritage για τη συμβολή του στη δημιουργία αυτής της πολύτιμης βάσης δεδομένων. Μέσα από αυτήν αναδεικνύεται το σπουδαίο έργο που επιτελεί το Branding Heritage, από αυτή τη βάση δεδομένων και από το σπουδαίο έργο το οποίο κάνετε, στην καταγραφή και διατήρηση παραδοσιακής υφαντικής τέχνης.
ενισχύοντας την προβολή και την εξωστρέφεια, γι' αυτό ανέφερα πριν και τον πρίγκιπα Κάρολο και αναφέραμε όλες αυτές τις σημαντικές πρωτοβουλίες που παίρνει το Brady Heritage και γενικά όλοι αυτοί οι σπουδαίοι οργανισμοί που αναφέραμε, των Ελλήνων υφαντών και υφαντριών. Πάμε τώρα να δούμε τις φωτογραφίες, έτσι ώστε να δούμε και την κυρία Ελένη Κουκουλάκη που θα πάρει, θα μιλήσει αυτή τη στιγμή. Αν μπορούμε να ανοίξουμε τις φωτογραφίες.